Ομορφιές μου, καλημέρα, μην ανησυχείτε, είμαι στην κίνηση. Σήμερα είναι Τρίτη, 1η Οκτώβρη, καλό μήνα κιόλας. Και πηγαίνω να κάνω τις πρωινές μου τις δουλειές. Σήμερα είχα την τιμή να με καλέσει και το Hard Rock Cafe σε ένα event και θα βρίσκομαι εκεί το μεσημέρι, οπότε είπα να σας πάρω μαζί μου. Λογικά αυτό το vlog θα είναι εβδομαδιαίο. Θα βάλω 1, 2, 3 μέρες, θα δούμε όσο μας τραβήξει. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Εάν σας αρέσουν τα vlogs, μην ξεχάσετε να κάνετε like, εγγραφή με καμπανάκι στο κανάλι μου και να με ακολουθήσετε στο Instagram, στο οποίο είμαι Another Makeup World. Let's go! Για να μην ακούσω σχόλια για την οδήγηση, γεια σας σκυλάκι. Στην κυριολεξία είμαι σε άπειρη κίνηση και πάμε σχεδόν σημειωτών. Ευχαριστώ! Έχει λαϊκή, γι' αυτό γίνεται ένας πανικός. Χαμός! Τσάντες! Γεια σας! Έκανα μια δουλίτσα που είχα και τώρα είμαι στο Μοναστηράκι για να έρθω στο event του Hard Rock Cafe, όπου ανυπομονώ να δω τι καινούριο θα δοκιμάσω. Hard Rock, φάγαμε σαν να μην υπάρχει αύριο, πραγματικά. Πήραμε και το δωράκι μας. Βλέπουμε και εδώ τα αρχεία μας και την πλατεία εδώ στο Μοναστηράκι. Και πάω να μπω μετρό, να πάω σπίτι να ξεκουραστώ. Μάλλον θα πέσω σε λίθαργο από το φαγητό. Δεν υπάρχει αυτό που έτσισα σήμερα. Δοκίμασα από όλα και ήταν όλα πραγματικά τέλεια. Ομορφιές, καλημέρα, τι κάνετε? Είναι Παρασκευή 4 Οκτώβρη και συνεχίζω αυτό εδώ το vlog. Είναι η Παγκόσμια Μέρα των Ζώων. Χρόνια πολλά, γραβάτα! Χρόνια πολλά, Λούνα! Να σας χαίρομαι, αγάπες μου! Και τρέχω για να πάω σε μία ημερίδα. Είναι το Beauty Forum, όπου θα μάθω πάρα πολλά για την ομορφιά και τα social media. Παράλληλα, είναι από τα σεμινάρια που πηγαίνω κατά καιρούς και ευχαριστώ την Boosias Communications που μου έδωσε την πρόσκληση για να παρευρεθώ. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε για να μην αργήσω. Σήμερα αποφάσισα να βάλω gloss στα χείλη. Μου αρέσει. I like it. Κάποιοι μου λέτε για τα σχοινιά και όλα αυτά που μου αρέσει να φοράω. Αυτά εδώ τα συγκεκριμένα είναι της μπλούζας. Και κάποια άλλα σχοινιά που φοράω, που είναι συνήθως δύο τέτοια, είναι του σουτιέν, παιδιά. Γενικότερα μου αρέσουν τα σχοινιά μπροστά, τα περίεργα, τα διάφορα, έτσι τα σαδομαζώ. Έχω σηκωθεί από τις 6.30 το πρωί, έχω κάνει το μακιγιάζ μου, κάτι απλό. Αλλά σήμερα ήθελα πάρα πολύ highlighter. Έντονα κοψίματα όπως πάντα, αλλά είπαμε, αυτή είναι η Κωνσταντίνα. Και φύγαμε! Λοιπόν, είμαι στο φανάρι, έχει άπειρη κίνηση, παιδιά. Είμαι έτοιμη να μπω στην Αττική Οδό και βλέπω τα αμάξια στο δρόμο που είναι να στρίψω δεξιά και να μπω, σχεδόν ακίνητα. Φανταστικά. Πρέπει να είμαι εκεί 10:15 το αργότερο και το GPS με την κίνηση μου λέει ότι θα είμαι 10:10. Για να δούμε, θα αργήσω μόνο 5 λεπτά ή παραπάνω. Εντάξει, στην αρχή υπάρχει μια εισαγωγή, δηλαδή δεν ξεκινάει κατευθείαν η ημερίδα, οπότε δεν τρέχει και τίποτα, αλλά είναι και να πιάσεις μια καλή θέση εκεί. Το ξέρω ότι λέω συνέχεια ότι αργώ και λοιπά, αλλά αυτός είναι ο χαρακτήρας μου, δηλαδή okay. Υστερώ σε αυτό, δεν υστερώ σε άλλα. Γιατί να σας λέω ψέματα άλλωστε, ειδικά στο κοινό μου, δεν υπάρχει περίπτωση. No. Εντάξει, δηλαδή δείτε πάρκινγκ. Ποια είμαι, ρε παιδί μου. Ποια είμαι. Μην ανησυχείτε γι' αυτόν. Έχει χώρο από πίσω να φύγει. Βρήκα αυτή τη θεσούλα και το έχωσα, παιδιά, στην κυριολεξία. Δεν το πιστεύω ότι βρήκα τόσο καλή θέση. Μπράβο που. Περπατώ για να πάω στο event. Και ρε παιδιά, τι κτίριο είναι αυτό. Όλο γυαλί, όλο. Καλά αυτό το καλοκαίρι. Δεν ξέρω τι μόνος του έχουν κάνει. Εκεί μέσα πρέπει να πεθαίνουνε.
θα είμαστε εντάξει προς τύριο. I don't know, foundation, which is maybe a higher price point and something that you're going to wear a lot of, you might want to get more in-store advice. Whereas maybe something, if it's color cosmetics, lipstick and a lower price point, that's where the apps probably work best. Νομίζω ότι γενικότερα το beauty είναι περίπλοκο. Έχει να κάνει με τη γυναίκα. Ούτε ο Φρόιντ δεν έμελε άκρη. Είναι όμως πάρα πολύ όμορφο, πάρα πολύ ωραίο το ότι στον χώρο των καλλιτικών, έναν δυναμικό χώρο, να υπάρχουν νέες προτάσεις. Σκεφτείτε στο φαρμακείο μόνο, έτσι, αν πάρουμε την αγορά και δούμε μόνο το φαρμακείο, υπάρχουν 46 brand θερμοκαλλιτικών. Για να είστε 46 brand. Η Ελληνίδα το 2020. Μετά από το σπίτι και την οικογένεια που είναι κάποιες αξίες που δεν θυσιάζει για οτιδήποτε άλλο, το τρίτο σε μια σειρά ranking είναι η ομορφιά, είναι τα beauty products. Επομένως, παρόλη την κρίση, παρόλη την μιζέρια, πείτε ό,τι θέλετε τα τελευταία χρόνια, ψάχνει πραγματικά να βρει προϊόντα τα οποία θα καλύψουν τις ανάγκες και ιστορίες όμως που θα τις δημιουργήσουν αυτό το excitement από την χρήση των καλλιτικών. Λοιπόν, το πρώτο μέρος τελείωσε. Τώρα έχουμε βγει όλοι έξω για να φάμε. Αυτό εδώ είναι κορμός, αλλά δεν είχα που άλλο να το βάλω, οπότε τα βάλα όλα μαζί. Το σεμινάριο είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και να ξέρετε ότι συζητάμε πάρα πολύ για ιατρική ομορφιά, πάρα πολύ. Θα είναι πολύ hot το θέμα. Όπως ξέρουμε όλοι άλλωστε, υπάρχουν πάρα πολλοί άντρες influencers οι οποίοι ασχολούνται με το beauty. Οπότε ήταν αναμενόμενο να συζητείτε και εδώ. Πάω να φάω. Και αφού φάγαμε, θα πιω το τρίτο μου καφέ για σήμερα. Τι πιο διαφορετικό από το να μπει σε ένα κλαμπ, να μπει σε ένα μαγαζί και να δει μια καρέκλα ουσιαστικά και έναν μπάρμπερ ο οποίος θα είναι εκεί να σου φτιάξει τα μαλλιά. Πόσο διαφορετικό μπορεί να είναι. Σίγουρα θα μπει στη διαδικασία να το βγάλει φωτογραφία για να το κρεβάσει εκείνη την ώρα story. Πρέπει να μπείτε στη διαδικασία να δημιουργείτε διαφημίσει περιεχόμενο 9 η ώρα το πρωί. Όταν κάποιο ξυπνάει και πάει να φτιάξει τα μαλλιά του, όταν κάποιο ξυπνάει και πάει να φτιάξει το μουσί του. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οι περισσότεροι αυτό που κάνουμε είναι απλά δημιουργούμε περιεχόμενο εδώ μέσα. Εδώ μέσα έχουμε τόσο πολύ κλάτερ, ποστάρουν όλοι. Ποστάρουν οι φίλοι μας, ποστάρουν όλα τα υπόλοιπα brand. Μπείτε στη διαδικασία και δημιουργήστε περιεχόμενο που είτε είναι πρωινό είτε είναι βραδινό. Και το βράδυ κυρίως δημιουργούμε περιεχόμενο που είναι βίντεο. Άμα θέλετε να προωθήσετε ένα βίντεο, πρέπει να το ποστάρετε μετά τις 8-9 η ώρα το βράδυ. Γιατί ο χρήστης είναι στο σπίτι του. If we don't understand our consumer market, we won't be able to deliver our product to them. And that brings to the image that was here on the left, that was very controversial. And I'm glad somebody in the audience did ask the question about men's makeup. Το Instagram, by far, και στην Ελλάδα σήμερα που μιλάμε, είναι το πιο σημαντικό μέσο και ακολουθείτε, βλέπετε από το YouTube και το Facebook σε πολύ μικρότερη διείσδυση. Δεν υπάρχει μόνο αυτός ο κόσμος της εξωτερικής εμφάνισης και της εικόνας, το οποίο το ζούμε όλοι εκτεταμένα στη ζωή μας, όλοι προσπαθούν να αναδείξουν την εικόνα τους. Υπάρχει ταυτόχρονα και η ανάγκη που μπορεί να φαίνεται φαινομενικά λίγο αντιφατική, να εκφράσω το μέσα μου μέσα από το έξω μου. Οπότε, αν για μας τις εταιρείες ή τους επαγγελματίες στον χώρο η πρόκληση είναι να κάνουμε τους ανθρώπους να αισθάνονται όμορφα κάθε μέρα, για τους ίδιους τους ανθρώπους και για τον καθένα από εμάς, γιατί και εμείς είμαστε άνθρωποι καταναλωτές, είναι να μπορέσουμε να εκφράσουμε την εσωτερική μας ομορφιά προς τα έξω. Διότι δεν έχει έρθει ούτε ένας πελάτης να μας ζητήσει να κάνουμε έρευνα στο άντρας και beauty εκτός από κοσμητικό και ξύρισμα. Δηλαδή είναι τα κλασικά. Ακριβώς. Άρα νομίζω ότι οι εταιρείες πρέπει να ασχοληθούν πιο σοβαρά με αυτό το κοινό. Βλέπουμε ότι στο εξωτερικό γίνονται καμπάνιες, προσπάθειες. Υπάρχει ένα δίπολο που λέγεται Ecology Economy. Οι καταναλωτές περιμένουν να βρουν και ένα όφελος οικονομικό όταν ασχολούνται ή όταν αγοράζουν ή όταν ενισχύουν μάρκες οι οποίες επιδρούν ως προς το περιβάλλον ή περιμένουν την εταιρεία εύρακτα να δώσει πίσω με έναν τρόπο ο οποίος κάπως οικονομικά μετριέται. Ένα brand για να σε κάνει contact έτσι ώστε να του προωθήσει το προϊόν έχει πρώτον ελέγξει το target market σου, δηλαδή ποιοι σε ακολουθούν και έχει δει αν αυτοί του ταιριάζουν και δεύτερον έχει δει την αισθητική σου και αν του ταιριάζει πάλι η αισθητική σου προχωράει ή δάλλως επιλέγει έναν άλλο influencer. Που υπάρχει πια όρος affluencer. Δηλαδή, ότι όταν ένας άνθρωπος υπερπροβάλλει κάτι
ή προβάλλει πάρα πολλά πράγματα. Συχνά, πάρα πολύ συχνά, ίδιου αντικειμένου αλλά διαφορετικών εταιριών, χάρη στην ουσία, την δραστικότητά του. Δεν το πιστεύουν πια. Γιατί πουλάει πάρα πολλά πράγματα πάρα πολύ συχνά και συνέχεια. Και με τον ίδιο τρόπο. Δηλαδή, μπορέσαμε με το digitalization, με τους influencers, με τον άνθρωπο της διπλανής πόρτας και με στρατηγικές marketing, να πιάνουμε τον άλλο και να τον πετυχαίνουμε την ώρα που έπινε καφέ, μέσα στο τηλέφωνό του, την ώρα που ήταν σε ένα συνέδριο και κοίταγε το κινητό του. Ναι, και σας λέω. Και πλέον η πρόκληση είναι να βρίσκουμε τον πελάτη μας την ώρα που κοιμάται. Αυτή είναι η νέα πρόκληση. Είναι αλήθεια, μην γελάτε. Είναι η νέα πρόκληση, δηλαδή τώρα ψυχολόγοι, ψυχίατροι και μια πολύ παλιά επιστήμη, η φιλοσοφία ασχολείται με το πώς θα χρησιμοποιήσουμε τον χρόνο που κοιμάται ο πελάτης, ο καταναλωτής, για να του περάσουμε μηνύματα. Άλλωστε υπάρχει το Instagram, το οποίο αυτή τη στιγμή είναι ένα multi-billion dollar business. Δεν παίζει influencers να μείνουν χωρίς δουλειά, δεν παίζει τα brands να μην θέλουν να συνεργάζονται μαζί τους. Στην Ελλάδα αυτό είναι αρκετά δύσκολο, γιατί είμαστε πολλά χρόνια πίσω σε σχέση με τις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες σε παιδεία. Δεν εννοώ ότι είμαστε γάμματοι, απλά business, ας πούμε, σχολές στην Ελλάδα έχουμε τα τελευταία 30 χρόνια, ενώ στο εξωτερικό, στις άλλες ευρωπαϊκές χώρες, έχουμε τα τελευταία 130 χρόνια. Άρα υπάρχει και ένα πολύ μεγάλο έλλειμμα, το οποίο ευτυχώς τώρα οι σύγχρονες τεχνολογίες και οι σύγχρονες μεταφορές το έχουν λύσει κατά πολύ. Τελευταίο coffee break. Λοιπόν, μιλήσαμε για τους influencers σε αυτό το κομμάτι. Μιλήσανε και κάποιες influencers και τα πάνε και πάρα πολύ καλά, καθώς κυρίως αυτό το σεμινάριο απευθύνεται σε εταιρείες, οι οποίες κάποια στιγμή πρέπει να μάθουν και λίγα παραπάνω πράγματα για εμάς. Influencers, YouTubers, πείτε μας όπως θέλετε. Influencers τους ονομάζανε πάντως εδώ στο σεμινάριο. So those are those things that are good, right? Those are those absolute basic stuff that really need to be there, right? Like, you imagine those things, like, you know, when you really get annoyed in a store, yeah, because those things are missing, yeah. But when they are there and when they're done well, you kind of just float through the space and you're just enjoying and you're having fun. Oh, what if it was my hello? Λοιπόν, κάναμε ένα workshop και είπαμε. Αν είχαμε ένα beauty κατάστημα, μόνο beauty, όχι fashion, στα επόμενα 10 χρόνια το φτιάχναμε, τι θα του βάζαμε μέσα, τι παροχές θα είχε. Είπαμε για τις βασικές, για τις λίγο καλύτερες, η δεύτερη κατηγορία ήταν αυτή και η τρίτη κατηγορία ήταν για τις full luxury υπηρεσίες που θα είχε το μαγαζί μας. Πάρα πολύ ωραίο workshop, άξιζε που κάτσαμε μέχρι το τέλος. Και τώρα πάω σπίτι γιατί είμαι πτώμα. Πώς θα περάσω? Το αυτόματο πόντισμα βρέχει το τέτοιο, παιδιά, το πεζοδρόμιο. Είμαι μέσα στο αμάξι μου επιτέλους, το μακιγιάζ έχει κρατήσει. Ικανοποιημένη είμαι. Ούτε καν τουαλέτα δεν πήγα πριν φύγω. Ξέρω ότι θα το μετανιώσω, διότι το μαρούσι, αυτό το μαρούσι είναι πάρα πολύ μακριά από το σπίτι μου. Ειλικρινά, ομορφιές, δεν το πιστεύω ότι είμαι αυτή τη στιγμή στο σπίτι μου. Το highlighter όμως, μια χαρά κρατάει. Μετά το μαρούσι, εφόσον επέστρεφα σπίτι μου, με παίρνει τηλέφωνο μια θεία μου και μου λέει ότι έχει πρόβλημα το Airbnb, τρέχα γρήγορα. Πηγαίνω σπίτι της, από τις 7.30 είμαι εκεί. Η ώρα είναι 10.30 το βράδυ. Παρασκευή 4 Οκτώβρη, λοιπόν, να γνωρίζετε όσοι έχετε Airbnb και ασχολείστε κλπ. Ότι η εφαρμογή του Airbnb είχε ένα πρόβλημα με το ημερολόγιο. Μπορείς να μπεις από το Chrome και να διαχειριστείς το ημερολόγιο σου, μπορείς να μπεις από τον υπολογιστή σου και να το διαχειριστείς κλπ. Αλλά έχει πρόβλημα η εφαρμογή. Μέχρι να το βρούμε, μέχρι να συνεννοηθούμε με την εφαρμογή, να τους πάρουμε τηλέφωνο, να εντοπίσουμε το πρόβλημα, να το κάνουμε αναφορά το πρόβλημα και όλα αυτά, πέρασαν 3 ώρες. Ήθελε και η θεία μου κάτι άλλο να τις κάνω και να τις βάλω κάτι φωτογραφίες, κάτι αυτά. Τέλεια, σούπερ. Πάω για ύπνο. Αύριο έχω full γεμάτη μέρα, Σάββατο 5 Οκτώβριο έχω beauty festival, έχω και ένα άλλο φεστιβάλ που θέλω να πάω. Ένας χαμός, ένας πανικός, όπως πάντα. Εάν σας άρεσε αυτό το vlog, μην ξεχάσετε να του κάνετε ένα τεράστιο like, να κάνετε εγγραφή με καμπανάκι στο κανάλι μου
και να με ακολουθήσετε στο Instagram, στο οποίο είμαι Another Makeup World, και εκεί μπορείτε να δείτε όλα τα νέα του καναλιού πρώτοι. Αυτά από μένα, ομορφιές μου. Φιλιά πολλά!